κυνηγέται, ή όχι? Κάτσε και στη μέση. Ναι, κάτσε στη μέση. Μου κάνει. Σαν να είναι άδεια η μπαταρία. Τώρα κοίτα, με τέρμα γκάζι είμαι και κάποιες στιγμές κόβει. Ναι. Γιατί, Δεν έχει τη δύναμη που είσαι. Ναι, γιατί. έπεσε η μπαταρία. Δεν πειράζει, καλύτερα κίνηση. Δεν μπορεί να στρίψει καλά έτσι όμως. Ναι, γιατί... Δεν έχεις τη δύναμη να στρίψεις. Ούτε να θέλεις. Να πατήσει το κουτί. Σηκώθηκε, εντάξει. Τώρα η δύναμη δεν έχει. Βαριά είναι, δεν είναι ελαφριά. Αυτή θα είναι και γαμό, Κοίτα, τώρα έχει γκάζι. Τώρα έχει γκάζι, ναι. Τράξε μια φωτογραφία. Τι είναι. Έχω στόχο. Έχεις πάρει από αυτή. Μέλη πάντως στη στροφή είναι μανίκι. Ναι ρε παιδί μου, Εντάξει, εδώ θα μάθεις. στρίβει όμως, ναι, μπράβο, εδώ αυτό Εδώ που λέει. μέσα θα μάθεις. Εδώ μέσα θα τη στήσεις κιόλας. Κάνε το, Μετά στρίβεις παντού. θα πετάς μετά ρε. Εκείνο το κομμάτι εκείνος είναι η ταράτσα σου εκεί πέρα φανταστείς. Κάτσε πάνω καμιά ροκυδία. Πάνε δοκιμές, ναι, τόσο λέγα. Να πηγαίνεις να παίρνεις κοντές, έτσι. Τραβάει. Τραβάει, πιστεύω ότι τραβάει τώρα.